Φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην εκπομπή Ελλήνων ανθρώπων Αλήθεια. Βρισκόμενοι στο τέλος του καλοκαιριού, ένα καλοκαίρι που θα έπρεπε να λειτουργήσει ως ισχυρός καλός φορτιστής των μπαταριών μας για τη νέα χρονιά που ακολουθεί, απεδείχθη για μια ακόμη φορά κατώτερο των επιθυμιών και των προσδοκιών μας. Το 50% των Ελλήνων δεν έκαναν διακοπές εφέτος, σύμφωνα με δημοσκοπικά στοιχεία, και όσοι έκαναν, ας αναλογιστούν πόσο πραγματικά καλά πέρασαν. Πρώτου φθινοπόρου λοιπόν, εν έτη 2024, καλούμαστε να δούμε τις σημερινές συνθήκες με σκεπτικισμό και ίσως, εξαναγκαζόμενοι των περιστάσεων, να προετοιμάσουμε εαυτόν για την ασταθή συνέχεια που έπεται στις ζωές μας. Καθόλου ευχάριστο να προετοιμάζεσαι για το δυσάρεστο, πλην όμως εξαιρετικά αναγκαίο για την υγιή συνέχειά μας και ως εκ τούτου χρήση της προσοχής μας. Άλλωστε, εάν θέλουμε να ζούμε με ειρήνη, πρέπει να είμαστε πάντα προετοιμασμένοι για πόλεμο, μας είπαν οι προγόνοι μας. Οι παγκόσμια σημερινές διαμορφωμένες συνθήκες δεν ορίζονται ούτε καθορίζονται από την πλειοψηφία των ανθρώπων, για να μην πω ότι δεν ορίζονται καν από ανθρώπους. Η ανθρωπότητα ακολουθεί, δεν διαμορφώνει τις συνθήκες της ζωής της, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Οξύμορο και αντιφατικό, πλην όμως αληθές. Με δεδομένη αυτή την αλήθεια, πλοηγούμαστε όλοι στο άγνωστο και πιθανόν με αβέβαιη ελπίδα, εφόσον τα μέχρι τώρα αποτελέσματα δείχνουν το δυσίωνο που βαραίνει ολόκληρη την ανθρωπότητα. Ακολουθούμε νόμους που ψηφίζονται εν μία νυχτή, πολιτικές που λειτουργούν ως τροχοπέδι για την ευημερία των λαών και των ανθρώπων, στο όνομα κάποιων συγκεκριμένων που επωφελούνται φυσικά αυτών των πολιτικών, και ακολουθούμε με ανοχή, εξαναγκασμό και στο βάθος τιμωρία για την μη εφαρμογή των όσων μας επιβάλλουν. Προετοιμάζουν το μέλλον μας χωρίς την δική μας συμμετοχή, κυρίες και κύριοι, και το τραγούδι «Φοβάμαι όλα αυτά που θα γίνουν για μένα χωρίς εμένα» έρχεται να βρει πολλή εφαρμογή σήμερα. Ο κόσμος μας άλλαξε, απόλυτο και δεδομένο. Εμπλουτίστηκε ή και καθοδηγείται από την χρήση της τεχνολογίας, από το AI, την τεχνητή νοημοσύνη, της οποίας η ανάπτυξη και η ταχύτητα είναι αντιστρόφως ανάλογα με την πρόοδο και την βραδέως κινούμενη ανθρώπινη συνείδηση, όπου ακόμη δεν έχει ούτε κατελάχιστον αντιληφθεί την εν τέχνος υποτιμημένη θέση στην οποία προορίζεται να βρεθεί. Οξύμορο, εάν σκεφτείς ότι η τεχνολογία δημιουργήθηκε για να υπηρετεί τον άνθρωπο, πλην όμως αληθινό, εφόσον ο άνθρωπος τρέχει να προλάβει τις εξελίξεις που τον ξεπερνούν πολύ, πάρα πολύ, τον ξεπερνούν πάρα πολύ. Αυτό το παγκόσμια εχθρικό στον άνθρωπο κλίμα που έχει δημιουργηθεί και επικρατεί, στοχεύοντας την ίδια του τη διαβίωση και την ύπαρξή του στον πλανήτη τούτο, αυτό το επιθετικού χαρακτήρα πολιτικό μανιφέστο που εφαρμόζεται σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, γνωρίζει, και ας μη μας το γνωστοποιεί, ότι δεν προλαβαίνει. Γι' αυτό και βιάζεται και μας βιάζει προκειμένου να εδραιωθεί όσο επιθυμεί. Βλέπετε, αγνοούμε πάρα πολλά αυτών που μας αφορούν. Αντιλαμβανόμαστε το 1/100 της αληθιάς αυτών που μας συμβαίνουν, διότι μας κατευθύνουν σε αυτή την περιορισμένη, κοντόφθαλμη αντιληπτικότητα και μας δίνουν κάθε φορά, σε κάθε τους κίνηση, ένα ακόμα διέρη και βασίλευε να είμαστε διχασμένοι και στάσιμοι, με άγκυρα σε βαλτόδι νερά, χωρίς διέξοδο διαφύγης και ανάκαμψης. Όμως, οι πράξεις και οι δράσεις αυτών των κακώς εννοουμένων κυβερνώντων της γης είναι συμπαντικού ενδιαφέροντος, είτε το πιστεύουμε είτε όχι.
Το γνωρίζουν πολύ καλά όλοι αυτοί που ενδιαφέρονται και είναι εκτός του πλανήτη Γη. Υπάρχει συμπατική νομοτέλεια την οποία κανείς μπορεί να αγνοήσει, ακόμη και αν ισχυρίζεται ότι το γνωρίζει, αλλά δεν πτωείται από αυτήν και τις συνέπειες της. Και είναι σίγουρο με μαθηματική ακρίβεια ότι οι γνωρίζοντες και το 99% που εμείς οι άνθρωποι αγνοούμε μπορούν να ανατρέψουν τα κακοσκήμενα που εμείς βιώνουμε σήμερα. Το θέμα είναι με τι κόστος για όλους εμάς θα γίνει αυτό. Και αυτό δεν είναι επί του παρόντος, είναι όμως ένα σημείο που χρήζει της δικής μας ευθύνης να πάρουμε θέση στα πράγματα. Μας αφορά άμεσα και από αυτό εξαρτώνται οι ζωές όλων μας, η συνέχεια μας και η επιθυμητή ευημερία μας. Έχουμε κυριολεκτικά χορτάσει από παραλογισμό, παραπλάνηση, εξαπάτηση, υποτίμηση, βία, τρομοκρατία πάσης μορφής και πόλεμο. Και ως συνέπεια αυτών έχουμε βάλει σε μεγάλο κίνδυνο την υγιή συντήρηση και διατήρηση των φυσικών σωμάτων μας μέσω της φυσικής τροφής που αυτή μειώνεται και αντικαθίσταται από τροφή εργαστηρίου, της μολύνσεως και ελλείψεως του νερού, ένα παγκόσμιο δημόσιο αγαθό για όλη την ανθρωπότητα που είναι σημείο ενδιαφέροντος προς ιδιωτικοποίηση στο όνομα του τεράστιου κέρδους, άρα και εξαθλίωσης των ανθρώπων. Και εφόσον φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι δεν εξαρτώνται, δεν φροντίζονται και δεν προστατεύονται από εμάς τους ιδίους η φυσική τροφή μας και το νερό μας, να συμφωνήσουμε πως είμαστε το είδος που πνέει τα λίστια. Μπορεί να γνωρίζουμε μόνο το 1% της αλήθειας. Είμαστε όμως όντα πρικισμένα εκφύσεως από καταβολή της ύπαρξής μας με το αθάνατο μέρος μας που ακούει στο όνομα εγκέφαλος και αυτό σημαίνει νόηση, σκέψη, εξέταση, κατανόηση. Είμαστε ευνοϊκά προγραμματισμένοι να σκεφτόμαστε ορθά και σωστά. Είμαστε θαυμαστό είδος και γι' αυτό ίσως κάποιοι μη φιλικά προσκύμενοι σε εμάς θέλουν να μας ακυρώσουν, να μας αποσυνδέσουν από την παντοδυναμία που ο καθένας μας φέρει εντός του ως ιερή παρακαταθήκη της φύσεως που συγκρατεί και έχει, συνέχει, εξού και η ψυχή. Μια ετυμολογία της ψυχής, το έργο Κρατήλος του Πλάτωνος, ένα έργο βίβλος για όλους τους Έλληνες και για όποιον αγαπά την αλήθεια. Αυτό το τέλειο άνωθεν δημιούργημα που ακούει στο όνομα άνθρωπος βάλεται με παντίους τρόπους εδώ στη γη, προκειμένου να αποδυναμωθεί, να αλλοιωθεί, να μεταλλαχθεί και ή δυνατόν να πάψει να υπάρχει. Και αν θέλαμε να το απεικονίσουμε με όρους θρησκείας, είναι σαν να λέει θα σου τσακίσω το δημιούργημα για να σου αποδείξω όχι μόνο ότι μπορώ, αλλά ότι θα σε αντικαταστήσω κιόλας. Και αν θέλαμε να το απεικονίσουμε με αρχαιοελληνικούς όρους, θα λέγαμε ότι ο τυφάων τυφών είναι έτοιμος να κερδίσει την μάχη με το Δία και το κακό να κυριαρχήσει όχι μόνο στον πλανήτη, αλλά στο σύμπαν όλο. Νομίζω καταλαβαίνουμε όλη την αναγκαιότητα να συνειδητοποιήσουμε ότι πήραμε τη ζωή μας λάθος και ότι τώρα πρέπει να αλλάξουμε ζωή. Εμείς να αλλάξουμε την ζωή μας. Όχι οι αόρατοι κυβερνώντες, όχι οι υποτελείς κυβερνήσεις, όχι οι κερδισμένες πολυεθνικές, όχι το AI. Εμείς οι ίδιοι προσωπικά να αλλάξουμε την ζωή μας, την δική μας ζωή, με την ορθή, αντικειμενική, λογική κρίση και διάκριση που εφαρμόζουμε σε όλα όσα μας αφορούν. Εμείς σκεπτόμαστε για εμάς τους ιδίους,
βασική και πρωταρχική συνθήκη ενήλικα ανθρώπου, οφείλουμε και πρέπει ο καθένας εξ ημών να φροντίζει τα του εαυτού του με γνώση, αντικειμενικότητα και διάκριση, αξιολογώντας τις συνθήκες κάθε φορά όποιες και αν είναι αυτές. Η πραγματικότητα κρούει τον κόδωνα του κινδύνου, τώρα, άμεσα, χωρίς περιθώρια καθυστερήσεων, βαλόμαστε πανταχώθεν και καλούμαστε να το δούμε ως έχει και να τοποθετηθούμε σε ό,τι μας αφορά. Την έκφραση δε να τοποθετηθούμε σε ό,τι μας αφορά θα την ακούτε πολύ συχνά σε αυτή την εκπομπή, διότι στόχος της είναι πρώτον η αλήθεια και δεύτερον η θέση μας στον κόσμο τούτο. Μια θέση που δεν βρίσκεται εάν δεν ξέρεις τι είσαι, τι θέλεις και πώς να το πετύχεις. Και είναι σαν να ακούω την απορία πολλών εξημών, αγωνιωδώς να αναρωτιέστε πώς μπορεί να γίνει αυτό. Πώς μπορείς να αλλάξεις τα κακώς κείμενα που τείνουν να εδραιωθούν στις ζωές μας ως σαν εφιαλτική πραγματικότητα. Πώς μπορείς να ξεφύγεις από την λέλαπα της καθημερινής συνεχιζόμενης φθοράς που κάποιοι σχεδίασαν για όλους μας. Διότι κύριοι σήμερα τώρα δεν διακυβεύεται το ευσύν μας, αλλά κυριολεκτικά το ζήν μας. Η ύπαρξή μας διακυβεύεται. Το ανθρώπινο είδος κινδυνεύει επειδή απλά κάποιοι αποφάσισαν ότι είναι πλέον αχρίαστο και περιττό. Και ο λόγος εξαιρετικά απλός. Στο όνομα του κέρδους και της εξέλιξης της τεχνολογίας και της προόδου, η θυσία του ανθρωπίνου γένους καθίσταται παράπλευρη απώλεια. Τόσο απλά. Εάν δε θυμηθείτε ότι η εξέλιξη της επιστήμης, της τεχνολογίας και η εν γέννη πρόοδος οφείλουν να υπηρετούν τον άνθρωπο, να είναι κάτω από την αιγίδα του και όχι να άρχουν ανταυτού, τότε εύκολα αντιλαμβάνεστε το ανορθόδοξο και παρανοϊκό που βιώνει ολόκληρος ο πλανήτης σήμερα. Εάν έχουμε καταλάβει τα προαναφερόμενα, συμφωνούμε όλοι ότι η προσωπική αλλαγή ή η προσωπική επανατοποθέτηση και επαναξιολόγηση του καθενός εξημών εκ των όν ουκ ανεφεστεί. Η δε αλλαγή είναι μια μεταβατική απαιτητική συνθήκη προκειμένου να είσαι εκεί που θέλεις να είσαι. Το γνώθις αυτόν είναι το όπλο μας. Το γνώθις αυτόν είναι η ασπίδα μας, η σωτηρία μας και η απελευθέρωσή μας εν τέλει. Το γνώθις αυτόν είναι το μόνιμα και διαχρονικά σε ισχύ διαβατήριό μας για όπου και ό,τι θέλουμε να είμαστε. Αυτή η διαδικασία αποκαλύψεως και ανακαλύψεως του εαυτού μας από εμάς τους ιδίους είναι το ταξίδι της ζωής μας. Πλην όμως όσο πιο γρήγορα συνειδητά επιλέξουμε να το κάνουμε, το ταξίδι αυτό, τόσο πιο γρήγορα θα είμαστε έτοιμοι να ανταπεξέλθουμε των όποιων δυσκολιών. Εάν όμως το γνώθις αυτόν μας είναι άγνωστο, οι συνθήκες του βίου μας αναλαμβάνουν, συνήθως με σκληρό τρόπο, να μας φέρουν σε επαφή με αυτό. Άλλωστε, είναι εξαιρετικά δύσκολο και πολύ σπάνιο κάποιος που έχει λυμμένα όλα του τα προβλήματα να μπει σε διαδικασία αυτογνωσίας. Γιατί άλλωστε, του είναι περιττό ή τουλάχιστον αυτό πιστεύει ως αλήθεια του. Πλην όμως οι ευτυχέστεροι των ανθρώπων, εάν έχει μείνει κανείς τέτοιο σήμερα, έχουν άλλο λόγο παρουσία στον πλανήτη του, το ειδικά σήμερα, τον δύσκολο πλανήτη να ζεις. Εφόσον ζούμε και αναπνέουμε σήμερα, οι άνθρωποι που βρισκόμαστε τώρα στην γη, είμαστε όλοι ήρωες. Διότι ήρθαμε να βιώσουμε, επί των ημερών μας συνέβη και συμβαίνει, την αλλαγή της ιστορίας του πλανήτη μας. Μια αλλαγή μεταβατικά δύσκολη, πλην όμως για δυνατές ψυχές που είμαστε όλοι εμείς σήμερα. Μπορεί βέβαια να το δεις και ως αποτέλεσμα πρώτερων λαθών που πράξαμε σε προηγούμενες ζωές και τώρα ήρθαμε να πληρώσουμε τον λογαριασμό και να μάθουμε τις συνέπειες των τότε λαθών μας στο σήμερα.
Στο έργο του Πλούταρχος περί των υπό του Θείου βραδέως τιμωρουμένων γράφει ότι μία κακή πράξη μπορεί να τιμωρηθεί και να αποδοθεί δικαιοσύνη σε επόμενη ζωή και για την ακρίβεια μπορεί να ξεπληρωθεί σε βάθος 7 γενεών ή να επιβαρύνει κάποιον απογονό μας μέχρι 7 γενναίες μετά από εμάς ή να επιβαρυνθούμε εμείς το λάθος κάποιου προγόνου μας μέχρι 7 γενναίες. Βλέπετε, αυτό το έργο του Πλουτάρχου απεικονίζει μια πανανθρώπινη ανησυχία. Γιατί ο Θεός, ενώ βλέπει την αδικία, δεν την τιμωρεί άμεσα και καθυστερεί? Είναι η αναγκαία συνθήκη προενσαρκώσεως του ανθρώπου στον πλανήτη τούτο, κυρίες και κύριοι. Είναι τα 6 αναγκαία και επιβαρυντικά πάθη με τα οποία επιφορτίζεται η ψυχή προκειμένου να ζήσει την ανθρώπινη ενσάρκωσή της στον πλανήτη Γη. Αυτό μας αναφέρει ο Πλάτων στο έργο του Τίμεως. Είπαμε, η Γη είναι ο δύσκολος πλανήτης να ζεις ή αν θέλετε εξελίχθηκε ο πολύ δύσκολος πλανήτης να ζεις. Όπως και να έχει, ό,τι και να ισχύει, εμάς μας ενδιαφέρει τι κάνουμε τώρα προκειμένου να ανταπεξέλθουμε των πολλών προκλήσεων που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα κάνουμε εάν δεν ξέρουμε πρωτίστως τι είμαστε αυτή τη στιγμή, εδώ και τώρα. Με συνοπτικές διαδικασίες λοιπόν, διότι αναλυτικά θα το κάνουμε με άλλο τρόπο, χρειάζεται να θέσετε συγκεκριμένα ερωτήματα στον εαυτό σας, κατά προτίμηση ο καθένας μόνος του. Και οι ερωτήσεις είναι αριθμημένες και έχουν ως εξής. Πρώτη, τι πραγματικά θέλω στη ζωή μου εγώ τώρα, σήμερα? Η απάντησή σας πρέπει να είναι συγκεκριμένη, διότι χωρίς στόχο πας πουθενά. Ποια είναι η δεύτερη? Ποια είναι η προτεραιότητά μου όσον αφορά την υγεία μου, τα χρήματά μου, την καριέρα μου, τα αποκτήματά μου, αυτά που επιθυμώ? Ειδικά αυτά θα πρέπει να τα αριθμίσετε ώστε ξεκινώντας από αυτό που έχει την μεγαλύτερη αξία για σας, να καταλήξετε σε αυτό που έχει την μικρότερη συγκριτικά αξία. Τρίτη, τι αξία έχουν στη ζωή σας οι γονείς σας, οι φίλοι σας, ο σύζυγος ή ο αγαπημένος σας, εάν υπάρχει, τα παιδιά σας, οι κοινωνικές σας σχέσεις και οι άνθρωποι εν γέννη? Πρέπει και αυτά να τα αξιολογήσετε ξεκινώντας από αυτό που έχει την μεγαλύτερη αξία για εσάς και κατεβαίνοντας την λίστα σας. Τέταρτη ερώτηση. Τι σημαίνει ελευθερία για εσάς? Πρέπει πολύ συγκεκριμένα να δώσετε απάντηση σε αυτό. Και βέβαια όλες οι απαντήσεις σας πρέπει να είναι γραπτές για να είστε σε θέση να τις επεξεργαστείτε έπειτα. Πέμπτη. Τι σημαίνει θάνατος για εσάς? Ερώτηση που χρήζει οπωσδήποτε απαντήσεως. Ό,τι σημαίνει γράψτε το, αποτυπώστε το στο χαρτί για να το δείτε έπειτα. Έκτη. Τι σημαίνει δικαιοσύνη για εσάς? Απαντήστε με ειλικρίνεια στον εαυτό σας. Έβδομη. Πώς αντιδράτε σε στιγμές κρίσεως και υπό την εμπειρία έντονων πιέσεων? Κυριαρχεί περισσότερο ο φόβος ή η λογική? Όγδοη. Τι σημαίνει ήθος για εσάς? Γράψτε το όπως το αντιλαμβάνεστε. Ένατη. Πιστεύετε σε προηγούμενες ή επόμενες ζωές? Να είστε ειλικρινείς. Όλες οι απαντήσεις προορίζονται να τις δείτε εσείς καθαρά. Δεν απευθύνονται σε κανέναν άλλο. Δέκατη. Τι θέση έχει η πίστη στην ζωή σας? Σε τι πιστεύετε περισσότερο? Ποιον εμπιστεύεστε περισσότερο? Ενδέκατη. Από τις ερωτήσεις νούμερο 2 και νούμερο 3 θα πάρετε τις 2 πρώτες απαντήσεις που δώσατε και δείχνουν ποιες είναι οι κορυφαίες προτεραιότητές σας και θα τις αξιολογήσετε μεταξύ τους πλέον, βάζοντας πρώτη αυτή που είναι προτεραιότητά σας.
Γράψτε όλες τις απαντήσεις, ολοκληρώστε τες. Μην αφήσετε αναπάντητη ερώτηση. Δεν χρειάζεται να γράψετε έκθεση. Φυσικά, εάν θέλετε, κάντε το. Είναι προτιμότερο όμως να είστε ξεκάθαροι, συνοπτικοί και συγκεκριμένοι όσο μπορείτε. Το θέμα είναι να δείτε εσείς πιο καθαρά εσάς μέσω των απαντήσεων που δώσατε. Είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να γνωρίζετε συνειδητά τι πιστεύετε εσείς οι ίδιοι για εσάς τους ιδίους σήμερα. Αυτή είναι μια πρώτη εικόνα δική σας, χειρόγραφη για τον εαυτό σας. Δεν απευθύνεται σε κανέναν άλλο. Κρατήστε το για εσάς. Γι' αυτό και πρέπει να είστε ειλικρινείς με τον εαυτό σας. Διότι εάν δεν είστε ειλικρινείς με τον εαυτό σας, τότε δεν θα είστε ειλικρινείς με κανέναν. Κατανοώ ότι πολλοί μπορεί να μην μπουν καν στην διαδικασία να το κάνουν. Εάν όμως είστε φοβισμένοι, αναποφάσιστοι ή έτοιμοι να ακολουθήσετε ό,τι σας επιβάλλουν ή από την άλλη δεν ξέρετε πώς να χειριστείτε όσα έρχονται αυτές τις στιγμές, τότε αυτές οι απαντήσεις θα λειτουργήσουν πολύ βοηθητικά και υπέρ σας, διότι μπορεί να διαπιστώσετε ή συνειδητοποιήσετε πράγματα για εσάς που δεν τα είχατε ακριβώς έτσι αντιληφθεί ή ούτε καν αντιληφθεί. Η αλήθεια είναι μόνο αυτή που μπορεί να σας βοηθήσει, ακόμα και αν δείχνει μια σκληρή αλήθεια. Θα κληθούμε να πάρουμε πολύ σοβαρές αποφάσεις όλοι μας πολύ σύντομα. Αποφάσεις από τις οποίες θα εξαρτηθούν οι ζωές μας. Τώρα, για τους έχοντες γνώση και επίγνωση, αλλά μόνο για αυτούς, μία επιπλέον ερώτηση. Κύριοι, ελευθερία ή θάνατος? Φίλοι, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ για τον χρόνο σας και εύχομαι σε όλους σας καλή συνέχεια.